Εχθές το βράδυ, χώρα Αμερικής, έκανε πρεμιέρα στο HBO η δεύτερη σεζόν του The Last of Us, η οποία βασίζεται στο πασίγνωστο και επιτυχημένο παιχνίδι του PlayStation, The Last of Us Part 2. Πλέον, όσοι έχουν συνδρομή στην streaming υπηρεσία Max έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν το πρώτο επεισόδιο της σειράς. Τα νέα επεισόδια θα καταφθάνουν κάθε Δευτέρα και θα είναι 7 στον αριθμό, οπότε το τελευταίο επεισόδιο θα κυκλοφορήσει στις 26 Μαΐου. Μάλιστα, το HBO, λίγο μετά την πρεμιέρα, κυκλοφόρησε ένα νέο τρέιλερ για την δεύτερη σεζόν, το συνηθίζει αυτό με τις σειρές του, που παρουσιάζει πλάνα από τα επερχόμενα επεισόδια. Η πρώτη σεζόν κάλυψε όλο το πρώτο παιχνίδι της Naughty Dog από το 2013, ενώ η δεύτερη θα ξεδιπλώσει την ιστορία του The Last of Us Part 2, που έτσι και αλλιώς είχε σχεδιαστεί να απλωθεί σε παραπάνω από μία σεζόν, και γι' αυτό το λόγο, το HBO ανανέωσε πρόσφατα τη σειρά και για τον τρίτο κύκλο. Η δεύτερη σεζόν αναμένεται να συνεχίσει την ιστορία του Joel και της Ellie, εμβαθύνοντας ακόμη περισσότερο στην πολύπλοκη σχέση μεταξύ τους και είναι βασισμένη στα γεγονότα του The Last of Us Part 2, του δεύτερου παιχνιδιού της Naughty Dog. Το cast της δεύτερης σεζόν διαμορφώνεται ως εξής: Pedro Pascal ως Joel, Bella Ramsey ως Ellie, Gabriel Luna ως Tommy, Rutina Gessly ως Maria, Caitlin Dever ως Ambi, Isabella Marced ως Dina, Young Mazinou ως Jesse, Ariella Berar ως Mel, Toti Gabriel ως Nora, Spencer Lord ως Owen, Danny Ramirez ως Manny, Jeffrey Wright ως Isaac και Catherine Oecherey. Η δεύτερη σεζόν του The Last of Us παίζει στο Max. Ελπίζουμε να σου άρεσε το βίντεο. Αν σου άρεσε κάνε ένα like και μία εγγραφή, μας δίνει μεγάλη βοήθεια για να συνεχίσουμε.